Οι Lynyrd Skynyrd έχουν σημαδέψει με τη μουσική τους τον Αμερικανικό Νότο. Τη Δευτέρα θα εμφανιστούν στο γήπεδο baseball στο ελληνικό και θα ερμηνεύσουν επιτυχίες τους όπως το Sweet Home Alabama, το Free Bird αλλά και το Simple Man. Οι Evanescence έρχονται ύστερα από 5 χρόνια στη χώρα μας για μία συναυλία την Τετάρτη 20 Ιουνίου. Από τη Δευτέρα 18 Ιουνίου έως και το Σάββατο 23 Ιουνίου, ο εκπαιδευτικός όμιλος Ξινής, στο πλαίσιο του Ξινής Education Festival 2012, εισέρχεται στον κόσμο της τεχνολογίας και των ηλεκτρονικών μέσων, αναφορικά με τις οπτικές σύνες, την ψηφιακή τηλεόραση, τις τεχνικές ασφάλειας δικτύων και τα μυστικά του ηθικού hacking. Ό,τι και αν κάνετε, να περνάτε καλά, να ζείτε έντονα και να επικοινωνείτε με το συμβαίνει @star.gr.